Καλησπέρα, Μάκιους, yeah. Ήρθαμε να σου πούμε για τις γυναίκες τις σωστές. Άκου. Η γυναίκα η σωστή, μόλις χωρίσει, παίρνει αμέσως τις φίλες της τηλέφωνο για να οργανώσουν σύσκεψη. Κάθονται γύρω-γύρω και οι χωρισμένοι εξιστορεί με κάθε ανατριχιαστική λεπτομέρεια τι είπαν, ώστε να καταλήξουν όλοι στο συμπέρασμα ότι είναι πλέον μαλάκας και ότι δεν της αξίζει. Ενδέχεται και όλες οι υπόλοιπες φίλες να χωρίσουν το ίδιο βράδυ τους γκομενούς τους. Η γυναίκα η σωστή κλάνει. Παρόλο που σας λέει ότι δεν κλάνει ποτέ. Θα βρει μια αφορμή και θα πάει σε άλλο δωμάτιο να κλάσει με την ησυχία της και στο τέλος θα κάνει αέρα με τα χέρια της. Βέβαια, αν την πιάσει ο γκομενός της, θα πει ότι ήταν ο βόθρος ή ένα χαλασμένο κρεμμύδι. Η γυναίκα η σωστή, όταν ετοιμάζεται και αφού αλλάξει 1000 φορές ρούχα, συνομιλεί με τον καθρέφτη της. Λέει «Γεια, τι κάνεις?» για να δει πώς φαίνεται στον καθρέφτη. Επίσης μπορεί να χορέψει και λίγο για τον ίδιο λόγο. Η γυναίκα η σωστή περιμένει πώς και πώς να γίνουν μόδα οι τριχωτές γυναίκες. Δεν καταλαβαίνετε πόσο βαριόμαστε την απέσια χρονοβόρα διαδικασία του ψυρίσματος, χαλάουα κλπ. Γυαλία και απαλό δέρμα. Χεστήκαμε. Θέλουμε και εμείς τρίχες. Η γυναίκα η σωστή, αφού χέσει, πλένει τα χέρια της με άφθονο σαπούνι και κουνάει πέρα δόθε για να μην μυρίσει το μπάνιο. Κουνάει τα χέρια της πέρα δόθε για να μην μυρίσει το μπάνιο. Η γυναίκα η σωστή στάνταρ έχει ψάξει το κινητό του γκομενού της, καθώς αυτός έχει πάει τουαλέτα ή κοιμάται ή του ζητάει να κάνει κάποια δουλειά. Επίσης έχει βρει τους κωδικούς του στο Facebook, όλες τις φίλες που έχει κάνει τις έχει περάσει από εξονυχιστικούς ελέγχους, ξέρει τα πάντα. Η γυναίκα η σωστή, όταν πάει για ποτό με τον γκομενό της, έχει κοζάρει πριν από αυτόν όλες τις ωραίες γκόμενες γύρω του και αρχίζει να τον φυλάει επίμονα για να υποδηλώσει σε όλες τις απειλές ότι αυτός είναι της ανήκει. Ποιο ήμασταν τώρα το 9? Η γυναίκα η σωστή βαριέται πάντα να κάνει πίπα. Πάντα όμως. Προτιμάει να δείτε ή το Matrix ή να δείτε και το βράχο. Η γυναίκα η σωστή σκαλίζει τη μύτη της κρυφά και κοιτάει τη μίξα της. Η γυναίκα η σωστή ξέρει τα πάντα για την πρώην γκόμενα του γκόμενού της. Πώς είναι, πού μένει, που έχουν πάει, γιατί χώρισαν και βέβαια όλα τα έχει ανακαλύψει μόνη της. Η γυναίκα η σωστή έχει προσποιηθεί οργασμό πάρα πολλές φορές. Αυτό είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Πάρα πολύ μεγάλη είναι. Η γυναίκα η σωστή, όταν τη ρωτήσεις τι έχει και σου απαντήσει τίποτα, να ξέρεις ότι το πρόβλημά της είναι εσύ και είναι μεγάλο. Η γυναίκα η σωστή δεν γουστάρει να τον παίρνει από τον κόλο ποτέ. Πονάει, υποφέρει. Δεν θέλει με τίποτα. Η γυναίκα η σωστή δεν θα βάλει ποτέ μόνη της στο σπίτι σατέν σεξι νυχτικάκια. Θα πιάσει τα μαλλιά της πάνω κότσο, σαν καθαρίστρια και θα βάλει φαρδιές πιζάμες. Η γυναίκα η σωστή, όταν την πάρει τηλέφωνο ο γκόμενος και τη ρωτήσει τι φοράς και της πει φοράω ένα σεξι δοντελωτό ισόρροχο με τρύπες και μόλις βγήκα από το μπάνιο, σου λέει ψέματα. Συνήθως φοράει ένα βρωμερό, άφλιο φούτερ με μια απέσια φόρμα από κάτω. Και ένα τεράστιο βρακί. Και διέπαση. Ωραία. Τελευταίο, τα δώρα μας αρέσουνε, όσο και λέμε ότι δεν είναι πάντα αυτά που μετράνε και ότι τα αληθινά είναι αλλού. Ναι, τα αληθινά είναι αλλού, αλλά ξοδέψτε και τίποτα, δεν είναι κακό. Αυτά. Πολύ καλό ήταν αυτό.